Κουπάκι εσύ, παίξε με κουπάκι. Εγώ θα τα ρίχνω εδώ. Είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, παίζουμε επίσης όρις. Τρίτος γύρος, Πασχαλής Χατζηνικολάου. Είμαστε μια χαρά. Είμαστε κουκλιά. Άντε, πάμε έτσι. Γιατί το βέλος δείχνει συνέχεια έτσι? Γιατί τώρα εσύ... Ναι, και πριν που θα το πατήσω πάλι δεν γίνεται. Δείχνει εκεί το D. Ναι. Εκεί που είναι το D. Αυτό που αναβοσβήνει τώρα είναι δικό σου. Τώρα εδώ αναβοσβήνει αυτό. Αυτός που αναβοσβήνει φαίνεται... Δεν παίζει κανένα ρόλο το βέλος. Εδώ αναβοσβήνει τα δικά σου, άρα είναι δικό σου χρόνος. 4-2 έχεις. Άστο. Δηλαδή έγινε. Για να τα παίξω στον αέρα. Μία, τρεις. Μία, δύο. 4-3.
Δεν υπάρχει άλλο 6. Πρώτο από 6. Χάσω, δεύτερο έφερε 6. Θα δείξει. Αλλού, μπορεί να μην φύγει ποτέ. Μπορεί να μην φύγει ποτέ. Έβαλε τη μία. Άρα, να πάνω πάνω. Εγώ δείχνω. Έχω παζεμία. Δύο και δυο. Μία, δύο, τέσσερα. Τρεις. Και μία. Ναι. Πολύ πλήρως. Μαθαίνω εγώ τώρα, μαθαίνω.
Δεν σου δίνει τίποτα. Αυτό είναι ο λόγος συνεχίζουμε στα κανένα. Παίζουμε έτσι.
αυτά ήταν 3. Ήταν στο 4 ή στο 3. Εγώ έπαιξες 6-3. Πάτησες τον χρόνο σου. Πάτησε το ρουλέτο στα μάτια. Μπερδεύτηκα. Σκέφτομαι. Α, σκέφτεσαι για το βίντεο. Ναι. Το δίχωσα. Το θέμα είναι ότι δεν μιλάει να μαθαίνουμε κιόλας. Αφού συλλογίζεται διάφορες σκέψεις. Δεν βλέπα ποιες ζωγιές δεν με χτυπάνε. Δηλαδή σκεφτόμουν να βάλω βίντεο, αλλά δεν ξέρω αν ήταν... Μπορεί να πεις, θα ξαναβγεί. Δηλαδή αυτό σου δεν σκεφτόμουν κάτι άλλο. Να πω κάτι. Έχεις ανοιχτό το 3. 3-4. 3-5, 3-6. Άμα κάνεις γέλα. Δεν ανοίγεις από εδώ άλλο. Αυτό έχω κοιτάξει. Δεν ανοίγεις άλλο. Μόνο το 3-1 και 3-1 αναφέρει, 5 από εδώ. Άρα γι' αυτό δεν έβαλα βίντεο. Γι' αυτό δεν έβαλα. Εάν έβλεπα ότι έχει σενάριο που σε χτυπάω και θα μπεις και θα καταστείς εκ νέου, αυτό σκέφτηκα. Είδα ότι μάλλον δεν χαλιέσαι, οπότε λέω κατά το χτυπήσω. Άμα σκουντουφλήσει, θα το πάρω με το βίντεο. Αν δεν σκουντουφλήσει, θα βγεις έξω και να μην σε δω μετά. Δύο είχα, δύο. Πέρασε ένα πουλί, άλλο 3, άλλο 2 πουλιά. Ένα το πέρασαν. Δεν σκεφτόμουν παράνομο, εννοώ αυτό, ότι τι γίνεται. Αλλά είναι δύσκολο. Πολύ. Και δεν ήταν προφανές αυτό δεν είναι. Η μάνα δεν μου λέει τίποτα. Δηλαδή, έκανε πόσες ζαρίες έφερε 6. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ καλή. Δεν με έφερε. Είναι κακόσα. Μιλάει απέναντι. Αυτό εδώ. Τώρα με τα ρίψεις, είναι κοντά. Όσο είναι κοντά, όσο είναι κοντά. Είναι 135 τα δικά σου, 135 τα δικά μου. Είναι πολύ κοντά. Αλλά εγώ είναι συμπαγγέται. Αυτό είναι σχεδόν σαν εσάπτωτο, γιατί αυτή η κοινή είναι σχεδόν σαν εσάπτωτο. Πρέπει να παίρνεις άσχος και εξαιρετικό για να περάσεις. Δηλαδή αυτό είναι ευλήμα, είναι τεράστιο. Τώρα, δεν ξέρω αν είναι, γιατί αν τώρα δεν έχεις κούλια για να παίξεις. Να σου ρωτάρεις μετά το πώς θα ναι, εγώ φοβάμαι, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι για να πάω στο δίκαιο. Θα σκεφτώ στην πατήσω για να μην κάνω το λέξεις. Τι μπορεί να πεις. Είναι φύγει 60 ευρώ. Ο βίντεος είναι μεγάλο. Εγώ θα πήγαινα πάνω, μου φαίνεται πολύ... Ακόμα φαίνεται σαν εξάπτωτο το κανάλι, δεν είναι το πράγμα. Δεν είναι πολύ στιβάρο. Είναι στο ιδάδιο. Άρα μέχρι εδώ δεν έχει. Εντάξει. Δεν είχαμε καλά. Και κατσέγησα. Το μόνο που θα κάνει το λάθος. Μου φαίνεται σαν να μην κάνει. Δεν είναι ακόμα στο δίνει. Άρα, εγώ έσπασα τώρα.
μέσα από αυτά. Είναι στη σύνοδο. Αν δεν está en el παραπάνω δεν έχει αυτό. Οπότε θα εκπλήσει. Στον αέρα, Ό,τι μπορούμε. Είναι βίντεο, αλλά πρέπει να είναι κάπου εδώ πέρα. Στην ουσία σπαστό. Και αυτό είναι σπαστό πεντάποδο. Μην το βλέπεις έτσι. Σαν να το πας και βάλεις αυτό εδώ πέρα μέσα, είναι καλύτερο, αλλά δεν έχει μεγάλη διαφορά. Νομίζω αυτό μπορεί να προφανές τα Μπράβο, και επειδή δεν είναι όμως, είναι θα καταφέρει λίγο. Είναι ο άσχος. Είναι ήδη στο είναι σε σένα. Κάπου δεν έχεις θέμα. Αυτά ακριβώς μέσα. Και αυτό έχω το μετά μου πάρα πολύ. Γιατί είναι μεγάλο, δηλαδή έχει πάνω και έχει κοσάρι. Είναι συμπλή baby. Δεν έχει κανένα να μην πάει. Πάμε στο φάι, εδώ είναι σίγουρα. Αν δεν έχει πέσει. Μηδέν. Εγώ περίμενα να σπάσεις. Αλλά να φτάσεις μία από αυτό. Να φέρεις 4 πέρα, να φτάσεις μία από αυτό. Θέλεις 3 ώρες. Κέρδισα ένα μηδέν και μετά μου το πήρε. Θα έμεινε και να πουλεί έξω, αν μπορεί δηλαδή. Είναι καλύτερο, μπορεί να μου. Δεν με αρκεί να πω. Είναι μπορεί να είναι. Στον κόσμο δεν είναι. Αλλά αυτό είναι πιο σούλο. Δεν έχω καλά. Δεν είναι λίγο παραδείγμα. Είναι το σωσιαλισμό. Άρα είναι ο πράγμα, είναι ο κόμπι. Έχω πέσει μηδέν. Μηδέν έχω πέσει και ψηλά και τα βρήκαμε όλοι και μόνο και δεν εκεί που δεν χτύπησε σου πάει μην το αναλύσουν κάτω μόνο μην το αναλύσουν εκεί που δεν χτύπησε θα χτύπησε δηλαδή αν εγώ που σκεφτόμουν 10 ώρες αυτό δεν ξέρω εκεί έχω μην πολύ γιατί σαν κούρες εγώ ήμουν να κλείσει και εκεί ένα τύπο όμως διαφορά εκεί μπορεί να κάνω αυτό είναι πολύ ωραίο. Να ρίξει δύο. Και να πεις ένα. Τι έχεις το κινητό, δεν σε αντισκάζει. Όχι, αυτό πρέπει να το κατεβάσεις. Μπορεί, όχι. Το χρόνο είναι 4 και ένα σπίτι εδώ. 100% είναι. Θα πρέπει να βάθεις το βάλω. Όλοι θα βάλω και δικό μου το ξύλο. Θα πάρω λάθος, ναι. Έτσι το κόμμα. Εγώ όμως δεν βλέπω τα δύο άδεια. Παρακαλάει μάλλον, θέλω να σας είναι πότε με θέλει να σου να φύγει, δεν ξέρω. Δεν έχω. Λέγε.
Εντάξει, δεν είναι που είναι τώρα, είστε κάτι είναι στο επιδείο. Εδώ. Αυτό θα είναι, δεν είπαμε εδώ, έχει φύγει, είναι εδώ δηλαδή. Στην χειρότερη θα έκανα δύο κάτω, το 13 χρονών το έκανα. Για να μπορώ να φτιάξω το μπάρι μετά στην χειρότερη. Αλλά όσο θα κάνω σπίτι αυτό. Είναι σίγουρο. Όμως, έχεις και το βγάζει πρώτο. Αλλά είναι πολλά και τα άλλα. Το βγάζει πρώτο, το δικό σου. Εννιά βγάζει το... αυτό. Εγώ αυτό θα θέλω. Αυτό μου το βγάζει. Μην το ευχαριστήσω στις βασιλικές. Μην το ευχαριστήσω στις βασιλικές. Δηλαδή αυτό έχει 28 βέλγες. Αυτό έχει 32. Αυτό έχει 34,7 λεπτά. Αυτό έχει 22 λεπτά. Τι να πει. Είναι πολλά. Το πλάσμα μπορεί να αλλάξει τέλος. Είναι πολύ πολλά. Βάλουμε το εξαιρετικό λίγο. Ένα δικό μου δύο πράγματα. Έχω παίξει είναι το εξαιρετικό. Μην το γυρίσεις, μην το γυρίσεις. Γιατί το λογικά θα πρέπει να είναι εδώ. Είναι για να μην το χτυπήσεις. Εδώ. Έχω βάλει ήδη ένα ξημέρα. Γύρω, αλλά εντάξει. Νομίζω είναι και σίγουρο. Τώρα που βλέπω τα δείξω, κλείνω και θα τα βαρέσω, αλλά θα δείξει. Όχι, θα δω στο βάρη. Έπαιξα παχυδεύει σωστά. Δεν έπαιξα αυτό. Έπαιξα 42, αυτό έπαιξα. 43. Καλύτερο το εκεί ήταν να φύγεις έτσι εδώ πέρα, θα γλιτώσεις να φύγεις μάλλον, σου λέει, ξέρεις κατευθείαν. Ένας από τα τριάρια που είμαστε στην δηλαδή. Εντάξει. Αν διέρευνες από πάση, μην τα δίνεις.
Δύο επί δύο, 4 και ένα πράγμα. Να παρέσει. Εκεί ήμουν εδώ καλά. Εκεί ήμουν εδώ καλά, καταλάβες. Είχα μόνο μία εδώ, αυτό το 3 που άνοιξε. Γι' αυτό και είναι κοντά όπως το δούμε του Βλάσκα, τα κοντινά δεν είναι του Βλάσκα. Μάλλον θα ήθελα να πείτε αυτό έχει πει νομίζω το όπως το πήρες δεν υπάρχει τόσο να παίρνει 13-14 να παίρνεις κάτι άλλο να ανοίξεις αν κάνεις δύο από εδώ πέρα αυτό πέσει γιατί ούτως ή άλλως με διάφορες αργίες εγώ εκεί πέρα άσο 3, άσο 4, διάφορα ασάκερο ούτως ή άλλως καλά, δεν ξέρω. Μπορεί να είναι. Σε prime πρέπει να παίξεις πολύ πιο πικούρα από την άλλα. Μπορεί να πρέπει να είναι. Δεν το ξέρω. Μάλλον να παίζει το δικό σου. Δεν είναι σίγουρα. Με τίποτα. Εδώ κατεβάζω σίγουρα κάτι θες να βάλω στο καιρό, εδώ κατεβάζω σίγουρα. Δεν το θυμάμαι. Εκεί θες μόνο την 7. Σου ανοίγω λίγο από το πεδίο. Αν θες οτιδήποτε με άσο, θα παίξεις από αυτό το βάλεις μέσα. Γιατί θα σε να μην φτιάξεις τίποτα. Αυτός είναι μόνο η 7 και τίποτα άλλο. Μόνο η 7. Σύμφωνα. Η Άση, αν δεν μπορώ να κάνω τίποτα, η πρώτη μουσική η Άση θα παίξω 24-23. Αν θα φέρει κάποιον άλλο. Πρέπει να μην θα παίξει εδώ, να σου πω, αν θα φέρει ασώδιο, μπορεί να παίξει. Και αυτό το αυτό. Ή το λιγότερο, αυτό είναι να κοιτάξουμε το ασώδιο. Τι θα παίξει το ασώδιο. Ή να παίξει το ασώδιο. Τι θα παίξει το ασώδιο. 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 Τι θα παίξει. Δύο αυτοί ήταν μέσα στις λόγες μετά. Γιατί στο άλλο ήταν το πιο είναι τα μακριά, οπότε μπορώ να βάλω και το πέντε να πάρει. Τι θα βάλω εδώ. Εγώ αυτό που δεν είναι σαν στην κομμάτια. Αυτό δεν πρέπει να γίνει να κάνει όχι, θα λήξει πάντα σε πιο μικρό το παιχνίδι. Όχι θα καταλήξει πιο αυτό.
Μπορεί να το ίδιο παιχνίδι παρόμοιο και να καταλήγει στο 2. Ναι, ξέρω, απλώς να μην παίζουμε για αυτά. Ας αφήνουμε την να παίξουμε κανένα ενδιαφέρον παιχνίδι, να δούμε καμία ενδιαφέρουσα θέση. Αλλά ούτως ή άλλως είναι Παράγει ενδιαφέρον. Εγώ έκανα. Παράγει. Δεν σε χτύπησε. Προηγουμένως δεν το είχα. Και το 6-1 δεν είναι. Και το 6-3 δεν είναι. Δεν ξέρω μέσα. Θα το δω στο κομπιούτερ. Έτσι γιατί ήμουν μπροστά. Τώρα αυτός μπορεί να φέρεις δύο εξάρες και να... Ευχαριστώ. Άφησε εδώ να έχεις 6, φέρει 5 άσο, 6 άσο, θα έχεις μια ελπίδα. Εντάξει, είχα πολύ ζάρι, δεν είχες ελπίδα. Όχι, τα ντόπια ήταν και άλλα στο παιχνίδι. Καταλυτικές ζαρδές, καταλυτικές.